όταν ο Γιάντσετης έκανε το 1-0. Τώρα στην κόντρα ο Ολυμπιακός με τον Τζόρτζεβιτς. Ο Τσάτσος τον επιτηρεί, χαμηλά η σέντρα του, ήταν μισό γκολ, το γυριστό και ένα πολύ ωραίο γκολ. Πάρα πολύ ωραίο γκολ από τον Άκη Στολτίδη. Στο 63 λοιπόν ο Ολυμπιακός φέρνει το μάτς στα ίσια, αλλά εκείνο που θα θυμόμαστε σίγουρα δεν είναι αν ήταν γκολ ισοφάριση ή τίποτε άλλο, αλλά την ομορφιά του, το ότι ο Άκης Στολτίδης είχε το καθαρό μυαλό να γυρίσει, να δει που είναι η μπάλα, ξανά όλη φάση με τον Τζόρτζεβιτς να σεντράρει, η κόντρα με τον Τζενάμο και ο Στολτίδης γυρίζει, σημαδεύει πολύ ωραία το γάμα της εστίας και έτσι φέρνει το μάτς στα ίσια στο 63, Μεγάλο Ολυμπιακός 1-1. Ξαναβλέπουμε την όχι συνηθισμένη επιλογή ποδοσφαιριστών για να απειλήσουν την αντίπαλη εστία από τον Ηρακλή Στολτίδη. Επιτυχημένη η κατάληξη της μπάλας, εδώ βλέπουμε τη διεκδίκηση του Μπόρχα με τον Τζενάμο και το εκπληκτικό τελείωμα της φάσης από τον Στολτίδη. 1-1, Εγάλεο ο Ολυμπιακός, το Εγάλεο προηγήθηκε.